Το έξυπνο, ανθεκτικό στην καύση πολύμετρο έκτης γενιάς έφτασε επιτέλους. Περισσότεροι άνθρωποι δεν γνωρίζουν ότι αυτή είναι η τέταρτη γενιά, και αυτή είναι η πέμπτη. Βασισμένο σε προηγούμενες εκδόσεις, αυτή η νέα γενιά ενσωματώνει τους ακροδέκτες δοκιμής με το μετρητή. Η τροφοδοσία με ένα άγγιγμα ενεργοποιείται και ενεργοποιεί τον οπίστιο φωτισμό. Με παρατεταμένο πάτημα του δεξιού κουμπιού μεταβαίνει σε λειτουργία φακού για βολική συντήρηση κατά τη διάρκεια της νύχτας. Μετρήστε τη συνέχεια των ασφαλιών χωρίς να αλλάξετε λειτουργίες. Μετρήστε απευθείας διόδους. Μετρήστε απευθείας αντιστάσεις. Μετρήστε απευθείας πυκνοτές και διάφορα εξαρτήματα. Μετρήστε απευθείας τάση DC και τάση AC, χωρίς να αλλάξετε λειτουργίες και αποθηκεύστε την τρέχουσα τιμή τάσης. Ένα μόνο ακροδέκτης δοκιμής μπορεί να διακρίνει μεταξύ των ηλεκτρικών και ουδέτερων καλωδίων. Εάν το καλώδιο είναι ηλεκτρικά ενεργό, η οθόνη αναβοσβήνει και ακούγεται ένας συναγερμός. Εάν είναι ουδέτερο, δεν υπάρχει απόκριση. Μπορείτε επίσης να ελέγξετε απευθείας για συνέχεια στα καλώδια. Ένας συναγερμός υποδεικνύει άθικτα καλώδια, ενώ η απουσία συναγερμού υποδεικνύει ζημιά. Ενεργοποιήστε τη λειτουργία NCV για να ακολουθήσετε το καλώδιο κατά μήκος της γραμμής. Η διακοπή του συναγερμού υποδεικνύει διακοπή. Το συμπαγές μέγεθος και τα ευέλικτα χαρακτηριστικά του, μαζί με την πρακτική αυτόματη απενεργοποίησή του όταν δεν χρησιμοποιείται, είναι απίστευτα βολικά.